Πώς να αναζητήσετε στον προτιμόμενο σας περιηγητή και να αντιγράψετε λέξεις. Καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο με οδηγίες, όπου θα μάθετε πώς να αναζητάτε σε επιλεγμένο πρόγραμμα περιήγησης και να αντιγράφετε κείμενο. Αρχικά, ανοίξτε τον επιθυμητό πρόγραμμα περιήγησης. Εδώ θα δείξουμε τη διαδικασία στον Google Chrome. Στη συνέχεια, πληκτρολογήστε τους όρους αναζήτησής σας στη γραμμή αναζήτησης και πατήστε Enter για τα αποτελέσματα. Επιλέξτε την ιστοσελίδα που περιέχει τις πληροφορίες που χρειάζεστε και μεταβείτε σε αυτήν με ένα κλικ. Για να αντιγράψετε συγκεκριμένες λέξεις, επιλέξτε το κείμενο που σας ενδιαφέρει, κάνοντας δεξί κλικ και επιλέγοντας «Αντιγραφή». Ανοίξτε το Microsoft Word ή οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα επεξεργασίας κειμένου που χρησιμοποιείτε και δημιουργήστε ένα νέο έγγραφο. Τέλος, κάντε δεξί κλικ στο έγγραφο και επιλέξτε «Επικόλληση» για να μεταφέρετε το αντιγραφέν κείμενο. Και έτσι ολοκληρώσατε.